θέλω να πεθάνω χωρίς να έχω προσπαθήσει. Όλη μου η ζωή φόβος. Τώρα πια δεν φοβάμαι. Χωρίς όνειρα δεν υπάρχουν σχέδια. Ζηλεύω την ελευθερία. Θέλω να βρω αυτή τη γη και να του την τρίψω στη μούρη. Δεν είχαμε ιδέα πώς να το κάνουμε, αλλά το κάναμε. Το τολμήσαμε. Θέλεις κάτι πάρα πολύ. Ελπίζεις να το καταφέρεις και ο μόνος τρόπος να το καταφέρεις είναι να ονειρευτείς. Μια πολύ ωραία παράσταση, ανυπομονώ να ξέρεις, ανυπομονώ. Όταν σφυρίζουν οι φάλαινες, έχουμε μαζί μας την Κατερίνα Κυπρέου, σκηνοθέτηδα και ηθοποιός. Ναι. Παίζεις κιόλας στο έργο. Καλώς ήρθες, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και η Χρύσα Νταΐ. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλώς βρήκαμε. Είναι και συγγραφέας. Είναι και συγγραφέας. Συγγραφέας. Πήγα να πω ότι είναι πρώτη φορά. Είναι πρώτη φορά, γι' αυτό λέω και τους όρους, γι' αυτό με βλέπετε κομπιάζω. Γιατί δεν θεωρώ σίγουρα τον εαυτό μου συγγραφέα και σκηνοθέτη. Δηλαδή με τα κορίτσια προτιμάω να λέμε το τρίτο μάτι, ότι είμαι, γιατί είναι και η πρώτη μας δουλειά και σαν ομάδα. Οπότε πιο πολύ είμαι ο παρατηρητής που παρατηρούσα κάποια πράγματα με βάση τις συνθήκες του έργου που έχω γράψει. Και από εκεί βρίσκαμε καινούργια πράγματα. Ωραία, σκηνοθέτης, εσύ και έχεις γράψει το έργο. Εντάξει, λοιπόν. Και παίζει όμως και στο έργο. Και παίζει και στο έργο. Ναι, από εκεί, αν δεν είχαμε τους συντελεστές που μας βοηθούν και να μπω μέσα, γιατί εκεί δεν θα γινόταν διαφορετικά. Το μέσα έξω δηλαδή δεν ξέρω πώς το κάνουν οι άνθρωποι. Και να είσαι και μέσα και έξω και να δίνεις και οδηγίες δεν γίνεται. Οπότε αυτή τη στιγμή έχουμε ανθρώπους που μας βοηθάνε πολύ σε αυτό. Γιατί σφυρίζουν αυτές οι φάλαινες? Αυτές οι φάλαινες σφυρίζουν γιατί συνομωτούν. Συνομωτούν να κάνουν την επανάστασή τους, συνομωτούν για να πάρουν την σχεδία που έχουν κατασκευάσει μόνες τους και να πάνε να βρουν αυτή τη γη που όταν τη βρουν θα τους την τρίψουμε στη μούρη και θα είναι αυτή η ελευθερία που φαντάζονται, ερωτηματικό. Θα είναι σίγουρα κάτι διαφορετικό από αυτό που είναι εκεί που είναι τώρα. Ποια είναι τα προβλήματα που τις ανάγκασαν να φύγουν από εκεί που βρίσκονταν? Το έργο πραγματεύεται με λίγο. Στην αρχή θα έλεγα ότι ήταν σουρεάλ. Μετά από αυτό που έγινε με τα Χανιά. Δεν είναι καθόλου σουρεάλ. Η αλήθεια είναι ότι έπαιρνα τηλέφωνο. Πιο επίκαιρη λες από ποτέ. Ναι, η ζωή με ξεπέρασε στην ουσία. Γιατί εγώ έλεγα ότι αυτές τις γυναίκες τις αναγκάζονται και τις αρμέγουν, θέλουν το γάλα τους στην ουσία η κοινωνία και τις υποχρεώνουν να μένουν έγκυες και να παίρνουν το γάλα ή τους δίνουν ορμόνες προκειμένου να τις αρμέγουν σαν αγελάδες. Εν τέλει όμως, αυτό είναι η αρχή. Η αρχή στην ουσία για να γίνει η επανάσταση. Για τον κάθε άνθρωπο, δηλαδή εμείς μιλάμε μέσα από αυτήν την ιστορία, επειδή είμαστε γυναίκες και πραγματευόμαστε ένα θέμα μιας γυναίκας. Όμως εν τέλει δεν έχει να κάνει μόνο με τις γυναίκες. Έχει να κάνει με κάθε άνθρωπο που ψάχνει να βρει την ατομική του ελευθερία και για πάρα πολλούς λόγους, κοινωνικούς, οικογενειακούς, οτιδήποτε, δεν μπορεί να το βρει. Ακούγεται πολύ δυστοπικό και πολύ πραγματικό ταυτόχρονα, δηλαδή είναι πολύ δύσκολο όλο αυτό. Ακριβώς. Είναι σε ένα δυστοπικό περιβάλλον, το οποίο δεν διαφέρει πάρα πολύ από την πραγματικότητα. Δηλαδή, τα κοινά του σημεία ακόμη και με την Ελλάδα του σήμερα, είναι πολλά. Και η κάθε μία προσπαθήσαμε να βρούμε σε αυτό τι μας καταπιέζει προσωπικά. Στην αρχή ξεκινήσαμε να ψάχνουμε ιστορίες και να κάνουμε έρευνα σε αυτό το κομμάτι θεωρητική. Μαζέψαμε πάρα πολλές ιστορίες, τόσες πολλές που πραγματικά από ένα σημείο και μετά είπαμε ότι δημιουργήθηκε ανάγκη μέσω των αυτοσχεδιασμών και της επεξεργασίας του ήδη γραμμένου κειμένου να ψάξουμε και μέσα μας. Υπήρχε ταύτιση σε πολλά σημεία. Ακόμα και όταν δεν είναι η βία, κακοποίηση ή κάποια ηλεκτρική βία, υπάρχει καταπιεσμένες ελευθερίες, βασικά, σε πολλούς ανθρώπους και κυρίως στις γυναίκες. Το ενδιαφέρον ήταν ότι στην αρχή, όταν είχαμε ξεκινήσει συναντήσεις, λέγαμε εσύ να τι σε καταπιέζει. Μα εγώ δεν έχω καταπίεση. Δεν μου έχει επιτεθεί κανένας, δεν είχα ποτέ κάποια σχέση. Και λέγαμε στην αρχή, μα δεν μπορούμε να τα. Όσο περνούσε ο καιρός, λέγαμε ότι κάποια πράγματα είναι τόσο καθημερινά. Το έχουμε συνηθίσει, το έχουμε αποδεχτεί. Το δύσκολο είναι να αναγνωρίσεις την καταπίεση και μετά, εντάξει, δεν μιλάμε για ακραία παραδείγματα και φαινόμενα, αλλά το πιο δύσκολο στην είναι όταν είναι να αναγνωρίσεις ότι αυτό
που ζεις είναι μια κακοποιητική συμπεριφορά που δεν την καταλαβαίνεις γιατί νομίζεις ότι εντάξει, είναι φυσιολογικό το ζω. Και γι' αυτό δεν πήγαμε και στο πολύ κομμάτι της κακοποίησης. Ήταν κάτι το οποίο ήθελε μια άλλη είδους έρευνα, μια άλλη είδους ωριμότητα και υποκριτική και για μένα να τα γράψω κάτι τέτοιο. Οπότε αποφασίσαμε να πάμε σε αυτό που βιώνουμε παρά σε κάτι το οποίο δεν το γνωρίζουμε. Είδα από το βίντεο ότι είστε όλα νέα κορίτσια. Πώς ήρθε η ανάγκη, πώς δημιουργήσατε την ομάδα? Πλάξη. Η ομάδα δημιουργήθηκε. Μαύρα πρόβατα. Μαύρα πρόβατα. Λέγεται η ομάδα. Νομίζω δεν είναι τυχαίος ο τίτλος, σίγουρα δεν είναι τυχαίος. Καθώς όλες μας ενωθήκαμε μέσω της ανάγκης μας να πούμε αυτές τις ιστορίες. Δηλαδή η Κατερίνα μας παρότρινε να κάνουμε την ομάδα. Φίλες, παρέα. Ήμασταν στη σχολή μαζί, στη σχολή στην Δήλωση της Δήμητρας Χατούπη, συμφοιτήτριες, όπου εκεί βιώσαμε πολλές στιγμές και ελευθερίας και καταπίεσης και έκφρασης και φιλίας. Οπότε μετά ξεκινήσαμε να δουλεύουμε σε αυτό το project και αναπτύχθηκε ακόμη περισσότερο η σχέση μας. Ξεκίνησε με πολύ άλλη μορφή. Ξεκίνησε δουλεύοντας στις οικιακές του Εσχύλου, που ήταν εκεί και οι γυναίκες οι οποίες φύγανε από τη χώρα τους και εμφανίζονται να ζητήσουν βοήθεια γιατί θέλανε με το ζόρι να τις παντρέψουν. Και ήταν πάρα πολύ σύγχρονο, δηλαδή αυτό είχαμε σοκαριστεί. Απλώς όσο περνούσε και επειδή η τραγωδία πραγματεύεται πάρα πολλά θέματα, από ένα σημείο και μετά άρχισαμε να εντοπίζουμε που είμαστε εμείς σε αυτό. Και όσο το ψάχνουμε, κάποια στιγμή στις πρόβες λέω στα κορίτσια, ωραία, το σκάσαν αυτές τις γυναίκες. Πώς ταξίδεψαν? Και εκεί γεννήθηκε το πριν, σαν να είναι η off σκηνή του έργου. Γιατί επιλέξατε το δύσκολο τρόπο, το δύσκολο δρόμο που είναι μόνοι σας να μαζευτείτε, να δουλέψετε, να κάνετε μια παράσταση και να διαλέξετε τον άλλο δύσκολο δρόμο, να πάτε σε ένα θέατρο, να ζητήσετε να παίξετε, να περάσετε κανονικά από τις διαδικασίες και να παίξετε? Ξεκίνησε, όπως είπαμε, σε μορφή εργαστηρίου. Δηλαδή, υπήρχε η ανάγκη κατευθείαν μετά τη σχολή να μπούμε σε μια διαδικασία, να μην χάσουμε επαφή μεταξύ μας. Και εκείνη η καταπίεση που υπήρχε με τον COVID και όλα αυτά, ο COVID έπεσε και η η περίοδο COVID πάνω στην περίοδο της σχολής. Υπήρχαν πολλές καταπιεσμένες, πολλά καταπιεσμένα θέλω. Οπότε, κατευθείαν μετά υπήρχε ανάγκη να συνεχίσουμε να συναντιόμαστε και να δημιουργήσουμε σε επίπεδο εργαστηρίου, να αναλύσουμε, να αυτοσχεδιάσουμε, να δοκιμάσουμε και κάπως έτσι πήγε έτσι. Είναι η πρώτη παράσταση της ομάδας σας? Είναι η πρώτη παράσταση της ομάδας. Εγώ η αλήθεια είναι πως το πήγα και λίγο. Είχαμε αρχίσει, εγώ προσωπικά, δεν μπορούσα να καταλάβω πως είναι να περιμένεις να χτυπήσεις το τηλέφωνό σου για να κάνεις αυτό που αγαπάς. Οπότε ακόμα κι αν αυτό μπορεί να έρχεται κόντρα σε κάποιες άλλες ιδέες που να λένε ότι πρέπει να φτάσει σε μια ηλικία που είπαμε ας το τολμήσουμε, να το δοκιμάσουμε, είμαστε εδώ να το κάνουμε και δεν μπορούμε άλλο να περιμένουμε για να πούμε αυτά που θέλουμε και να φτάσουμε να έχουμε 20 χρόνια εμπειρία. Θα το πούμε με τον τρόπο που μπορούμε στο εδώ και τώρα και μακάρι να ακουστεί αυτό που θέλουμε να ακουστεί. Θα ακουστεί, πιστεύω. Εγώ είμαι αισιόδοξη, δεν ξέρω. Είμαι αρκετά αισιόδοξη ως προς αυτό. Αυτό που λέμε, που έχουμε πει και πολλές φορές μεταξύ μας, είναι ότι αυτή η παράσταση απευθύνεται σε ανθρώπους, δεν απευθύνεται μόνο σε καταπιεσμένους ανθρώπους. Ούτε σε καταπιεσμένες γυναίκες συγκεκριμένα. Όχι. Το κοινό είναι ευρύ που μπορεί να δει αυτή την παράσταση. Το θέμα της είναι η ελευθερία. Η ανθρώπινη ελευθερία. Όλοι ψάχνουμε. Οπότε ουσιαστικά κάποιος μπορεί να είναι καταπιεσμένος και να το ξέρει και να παλεύει για αυτό, αλλά κάποιος μπορεί να μην το έχει σκεφτεί καν. Ναι, σε μια παράσταση πολλές φορές βρίσκεις τον εαυτό σου πράγματα που δεν μπορείς να φανταστείς ποτέ ότι μπορεί να βρεις τον εαυτό σου. 4 Οκτωβρίου πρεμιέρα σας. Θα σας απολαμβάνουμε κάθε Τετάρτη. 10 παραστάσεις. Σωστά. Στούντιο Μαυρομιχάλη. Ακριβώς. Και σας περιμένουμε πάρα πολύ μεγάλη. Και μετά. Και μετά υπάρχουν συζητήσεις. Το μαύρο πρόβατο συνεχίζει. Ναι, λέμε να πάμε ένα ταξιδάκι προς επαρχία. Πολύ ωραία. Ναι. Να πάει λίγο η περιπέτειά μας, γιατί είναι πολύ περιπέτεια το έργο και έχει πολύ αστεία κομμάτια. Δεν είναι δηλαδή μόνο να πέσουμε να κλαίμε. Είναι 6 γυναίκες που παίρνουν μια σχεδία. Δηλαδή καταλαβαίνω ότι. Το συζητάτε μετά με τους ανθρώπους που έρχονται να το δούνε? Με τους θεατές? Υπάρχει πολύ δραστικότητα. Ομολογώ ότι αυτό ήταν κάτι που δεν το έχουμε συζητήσει, αλλά θα μπορούσε να έχει ένα ενδιαφέρον. Ωραία ιδέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας
την κερνάω. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Εύχομαι το μαύρο πρόβατο να ταξιδέψει παντού και να έχει πολλά χρόνια μπροστά του. Εδώ θα είμαστε και για τα επόμενα βήματα, αλλά και για τους επόμενους σταθμούς της Φάλαινας. Τέλεια, σας Ευχαριστούμε πολύ. Πάρα περιμένουμε. Να είστε καλά. Βεβαίως. Ευχαριστούμε και εσάς. Έκτακτη επικαιρότητα, η Εθνική Οδός